κάνουν κυρίως με το ηθικό κομμάτι αυτής της Δημοτικής Αρχής και με το πώς προβάλλονται κάποιες φήμες, κάποια ψέματα, κάποια λάσπη, που βεβαίως λογικό είναι να ακουμπάει την προηγούμενη Δημοτική Αρχή ως ανύπαρκτη, ως δυσλειτουργούσα και πάει λέγοντας. Στον τρίτο μήνα αυτής της Δημοτικής Αρχής μπορούμε να προσθέσουμε και τους άλλους δύο, όταν είχαν ήδη κριθεί οι εκλογές, άλλους 2,5 μήνες, δηλαδή από τις 10 Οκτωβρίου και μετά, θα μπορούσαμε να έχουμε μπροστά μας ένα σχεδιασμό, κάποιο προγραμματισμό, ένα χρονοδιάγραμμα για πράγματα που αφορούν την καθημερινότητα, αλλά και το μέλλον αυτού του Δήμου. Ανταυτού, αυτό που αντιμετωπίζουμε, κύριοι συνάδελφοι και αγαπητό κοινό, είναι μια μόνιμη λασπολογία, η οποία ακουμπάει βεβαίως στο πόσο κακός ήταν ο Γιάννης ο Βούρος, πόσο ανύπαρκτη ήταν η Δημοτική Αρχή που διοίκησε το Δήμο για 4 χρόνια. Και εξηγούμε ένα προς ένα. Τέθηκε επισταμένα το τελευταίο διάστημα το περιβόητο θέμα του συλλεκτήρα 7. Και τι έγινε? Ο κύριος Δήμαρχος συναντήθηκε με τους κατοίκους της ΚΡΑ και των γύρω οδών, λέγοντας πως το έργο το σταμάτησε ο Βούρος. Ο Βούρος, λοιπόν, ο οποίος όχι μόνο δεν σταμάτησε το έργο, αλλά και το ξεκόλλησε, έχει εδώ μπροστά του όλα τα στοιχεία που δείχνουν τι έγινε για αυτό το έργο και πώς κατέστη ανέφικτο και δυσλειτουργικό από την ίδια την περιφέρεια και τον εργολάβο, προκειμένου να έχει καθυστερήσει μέχρι σήμερα. Στην παρονυχίδα της κοπής των δέντρων θα αναφερθώ στο τέλος της τοποθέτησής μου. Πάμε λοιπόν στις 22 Εβδόμου του 22. Σε μία συνάντηση όπου είχαμε με τον Περιφερειάρχη τότε, τον κύριο Πατούλη, αφού τοποθετείται ο κύριος Πατούλης γενικά με τους συμβούλους του σε ό,τι αφορά τα θέματα της Φιλαδέλφειας και της Χαλκιδόνας, παρεμπιπτόντως είναι συνεδρίαση της ΠΕΔΑ. Είναι όλοι δήμαρχοι του Λεκανοπεδίου εκεί, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητό κοινό. Τι δηλώνω λοιπόν εγώ όταν σηκώνομαι και παίρνω το λόγο? Την ημερομηνία τη συγκρατήσατε, έτσι. Αναφέρθηκα στην αγκαιότητα της όσο δυνατόν ταχύτερης υλοποίησης του αντιπλημμυρικού έργου της οδού ΣΚΡΑ συλλεκτήρας ΣΥΓΜΑ 7, στις χρηματοδοτήσεις που απαιτούνται για την ανέγερση του νέου σύγχρονου κτηρίου ΚΑΠΗ στη Νέα Φιλαδέλφεια, στην πορεία των εργασιών για τα 2 σχολεία της πόλης μας, τρίτο γυμνάσιο, τρίτο λύκειο, στην πορεία των έργων της υπογειοποίησης, καθώς και οτιδήποτε έχει να κάνει με τον πολιτισμό και τις κοινές πολιτιστικές δράσεις περιφέρειας και Δήμου. Αναφέρομαι δηλαδή ενώπιον όλων των δημάρχων στην ΠΕΔΑ και ενώπιον του κυρίου Πατούλη και ενώπιον των συναδέλφων του συμβούλων, προϊσταμένων διευθυντών τεχνικών υπηρεσιών στην ταχύτερη υλοποίηση του αντιπλημμυρικού έργου της οδού ΣΚΡΑ. Πάμε παρακάτω. Άλλη ημερομηνία. Όχι, δεν είναι αυτό. Πάμε στις 5 Δεκάτου του 22. Επισκέπτεται το Δήμο ο κύριος Πατούλης, πάλι με τους συμβούλους του, όλη την κουστοδία που αφορά τα τεχνικά έργα και το πρόγραμμα που έχει περιφέρεια για το Δήμο μας. Τι αναφέρεται λοιπόν με τον κύριο Πατούλη και από τον κύριο Πατούλη και από μένα μπροστά στις κάμερες? Η έναρξη των εργασιών και την όσο το δυνατόν ταχύτερη ολοκλήρωση του έργου της αντιπλημμυρικής θωράκισης και προστασίας της συνοικίας της Αγίας Μαρίνας. Πάμε παρακάτω. Παρουσιάζεται μετά στη συνέχεια όλο αυτό το έργο, το οποίο κατέστη ανέφικτο, όπως είπα, και δυσλειτουργικό, και παρουσίασε και το σχεδιάγραμμα σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους που ήταν παρόντες και στους επικεφαλείς των δημοτικών παρατάξεων. Τι συνέβη στη συνέχεια? Η ίδια σε συνάντηση που κάναμε, η ίδια περιφέρεια συνάντηση που κάναμε ενώπιον του αντιπεριφερειάρχη του κ. Δημόπουλου και των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου, συζητούν την αλλαγή της μελέτης, γιατί λέμε πώς είναι να σκάψουμε τη μισή Φιλαδέλφεια έχοντας μόνο 2.200.000 στα χέρια μας, όταν το έργο έχει κοστολογηθεί για 4 εκατομμύρια. Από πού θα βρούμε τα υπόλοιπα τα χρήματα? Παγώνει λοιπόν το σχέδιο και περιμένουμε άλλη μελέτη που να συνάδει με τα οικονομικά του Δήμου, της περιφέρειας, και συγχρόνως να μην αναγκαστούμε να σκάψουμε τη μισή Φιλαδέλφεια, αλλά αντίθετα να περάσουμε κάτω από το ποτάμι από τη ΣΚΡΑ κατευθείαν και να μην σκάβουμε τη Θεσσαλονίκη και πάει λέγοντας. Γιατί πρέπει να σας πληροφορήσω
ότι εκτός το ότι θα σκάβουμε τη Θεσσαλονίκη, για να περάσει από κάτω από την Εθνική Οδό, θα κλειστούν 2 λωρίδες στην άνοδο, όσο διαρκεί το έργο, και με τα 2 λωρίδες στην κάθοδο, όσο διαρκεί το έργο. Αν αυτό το έργο υλοποιηθεί με αυτή τη μελέτη, πραγματικά θα είναι ένα θαύμα. Άρα, όχι, ο Βούρος δεν σταμάτησε το έργο. Το έργο της περιφέρειας, η περιφέρεια έχει την πλήρη ευθύνη, ο Βούρος και η πολιτεία το πρόθυσε και το έσπρωξε όσο να τον μπορούσε. Πάμε λοιπόν τώρα στο άλλο κομμάτι που ξαφνικά για μία άλλη φορά τίθεται ο τίτλος «Ψέματα», λέει ο Γιάννης ο Βούρος. Πού αναφέρεται, κύριε Δήμαρχε, το ότι εγώ εισηγήθηκα την κοπή των δέντρων? Δείξτε μου ένα έγγραφο που εγώ να εισηγούμε την κοπή των δέντρων. Ένα έγγραφο θέλω. Μία φράση μόνο. Αντίθετα, τι λέμε? Ναι στην υλοποίηση του έργου με τις νόμιμες διαδικασίες και να αποτανθεί η υπηρεσία, η περιφέρεια δηλαδή, στην υπηρεσία δασών για να δούμε τι γίνεται με το συγκεκριμένο κομμάτι, το οποίο παρεμπιπτόντως κυριακάτικα μπαίνουν οι υπάλληλοι του Δήμου και κόβουνε, με εντολή του Δημάρχου, εντέλεστα είναι αυτό, καμία αντίρρηση. Οι υπάλληλοι πρέπει να κάνουν αυτό που τους λέει ο Δήμαρχος, αλλά σε ποιο κομμάτι? Σε κομμάτι που δεν ανήκει στο Δήμο. Σε κομμάτι που δεν ανήκει καν σε ιδιότητα, να πω ότι έτυχε μιας προφορικής συμφωνίας δεκτής. Όχι. Το κομμάτι αυτό ανήκει στο δημόσιο. Και δεν έχουμε καμία έγγραφη διαβεβαίωση ότι κόβοντας αυτά τα δέντρα είμαστε σύνομοι. Ναι λοιπόν στο έργο του αντιπλημμυρικό, ναι στην πρόταση που κάναμε, ναι στο σπρώξιμο που βάλαμε πλάτη προκειμένου να γίνει, αλλά όχι στο ψέμα ότι ο Βούρος σταμάτησε το αντιπλημμυρικό έργο της ΣΚΡΑ. Πάμε παρακάτω. Ερωτήσεις. Κύριε Δήμαρχε, είχαμε ξεκινήσει ένα έργο το οποίο θα αποσυμφόριζε το πρόβλημα των κατοίκων της Καπαδοκίας, της Αταλίας και όλων των οδών που είναι κάθετες στην Καπαδοκία τις ημέρες που παίζει στη Φιλαδέλφια η ΑΕΚ. Αυτό το έργο για να κάνει, η πρόταση που είχε γίνει τότε, και ήρθαμε και σε επαφή με διάφορες εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν ηλεκτρονικές μπάρες. Είχαμε μάλιστα συλλέξει όλους τους αριθμούς των αυτοκινήτων των συγκεκριμένων κατοίκων των 4 τετραγώνων, προκειμένου με τη δική τους κάρτα και κανένας άλλος, ένα αποστηρωμένο κομμάτι του Δήμου, να έχει τη δυνατότητα σε αυτήν ο Δήμος να μπαίνει με την κάρτα του, να σηκώνει την μπάρα, για να μην έχουμε αυτό το κομφούζιο της εκμετάλλευσης αυτών των χώρων, των ιδιωτικών πάρκινγκ των κατοίκων. Ερώτηση. Προτίθεστε να συνεχίσετε αυτή τη διαδικασία προκειμένου οι κάτοικοι των συγκεκριμένων τετραγώνων να μην υφίστανται την πίεση των παρανόμως παρκαρισμένων αυτοκινήτων όταν η ΑΕΚ είναι γηπεδούχος? Άλλη ερώτηση. Η συγκοινωνία ήταν κάτι η οποία επανήλθε επί των ημερών μας. Παρά τις αντιρρήσεις που υπήρχαν τότε από διάφορους φορείς, να το πω έτσι ευγενικά, ούτε επί της κυρίας Γαϊτανά, από τις δημάρχους της κυρίας Γαϊτανά, ούτε επί της δημαρχίας του κυρίου Βασιλόπουλου λειτουργήσε δημοτική συγκοινωνία. Εγώ είχα πει λοιπόν, ακόμα και αν το κόστος είναι μεγάλο, έστω και ένας δημότης εξυπηρετείται από τους απομάχους ή από το κάτω κουκλάκι, και μάλιστα αλλάξαμε και το δρομολόγιο. Πηγαίναμε τη δημοτική συγκοινωνία μέχρι τον Περισσό, για να έχουμε τη δυνατότητα να εξυπηρετούμε κατευθείαν τον δημότη προς τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Προτίθεστε να συνεχίσετε τη συγκοινωνία, ναι ή όχι? Άλλη ερώτηση, η οποία έχει να κάνει με αυτό που αναφέρθηκα στην αρχή και τιτλοφορείται η ηθική μιας συγκεκριμένης δημοτικής αρχής. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης παρουσιάζονται φαινόμενα προβολής του έργου, με εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, του Δήμου, αυτής της δημοτικής αρχής. Μα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του Δήμου αφορούν όλους τους δημότες. Αφορούν την πρόταση, την ένσταση, τη διαφωνία, την αντίρρηση του οποιοδήποτε δημότη, όπως σήμερα παρουσιάζεται εδώ, και χαίρομαι που υπάρχει αυτή η παρουσία, προκειμένου να υπάρχει μια, αν θέλετε, ένα ερωτικό αλυσβερίσι, ερωτικό πολιτικό αλυσβερίσι μεταξύ των δημοτών και του Δήμου. Πώς είναι δυνατόν θεσμικά όργανα, άνθρωποι που έχουν παίξει ρόλο σε αυτό το Δήμα, την προηγούμενη δημοτική αρχή, από την προηγούμενη, να μπλοκάρονται και να σβήνονται οι τοποθετήσεις τους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης
που αφορούν το Δήμο. Ένα τελευταίο, στη δευτερολογία μου θα αναφερθώ και σε κάτι άλλο, απλώς δεν θέλω να καταχραστώ του χρόνου σας. Κύριε Δήμαρχε, το ψέμα δεν οδήγησε ποτέ πουθενά. Η αλήθεια υπάρχει, το ψέμα πρέπει να εφευρεθεί. Έχετε τη δυνατότητα με την πρίκα που σας δώσαμε, με τα εκατομμύρια και τα έργα που είναι προς υλοποίηση και τα έργα που έρχονται προς υπογραφή, να κάνετε ένα έργο που θα είναι καθαρά δικό σας και όχι ενός σκοτεινού διευθυντήριου, ενός ανθρώπου ο οποίος είναι πίσω σας, είναι μέντορας και καθοδηγητής, αλλά σας κάνει κακό. Δημιουργείται μία εντύπωση ότι υπάρχει ένα σκοτεινό διευθυντήριο, το οποίο, αν πετύχετε, θα οικειοποιηθεί την επιτυχία σας, αν αποτύχετε, θα δείξει εσάς. Απογαλακτιστείτε επιτέλους από ανθρώπους που μας χαρακτηρίζουν συμμορία των LED. Και σας προκαλώ για άλλη μια φορά, κυρία Αντιδήμαρχη των Οικονομικών. Είναι η τρίτη φορά που ζητάω λογαριασμό των LED των 3 τελευταίων μηνών. Δεν είχε ολοκληρωθεί ακόμα ο φωτισμός των LED. Στον προϋπολογισμό είναι ανάγλυφη η μείωση κατά 200-250 από τα LED που βάλαμε εμείς. Αλλά η ληστρική επιδρομή που κάποιοι επικαλούνται είναι ένα τεράστιο ψέμα, μια συκοφαντία και μια λάσπη. Επαναλαμβάνω, ζητάω για τρίτη φορά το λογαριασμό του ρεύματος του Δήμου για τους 3 τελευταίους μήνες με τους αντίστοιχους περσινούς που δεν είχαν μπει τα LED. Για να δούμε ποια είναι η συμμορία των LED. Θα επανέλθω στη δευτερολογία. Α, και κάτι άλλο. Για να μην τα αφήνουμε να περνάει. Διαστροφή του επαγγέλματος. Ξέρω πάρα πολύ καλά τη λειτουργία του μοντάζ σε βίντεο ή σε φιλμ. Απαιτώ εδώ και τώρα το βίντεο της τρίτης κάμερας. Ήταν τρικάμερο στην περιβόητη συνεδρία του ΠΙΕΔ. Περιμένω την τρίτη κάμερα. Ευχαριστώ.